7 ημέρες επιστήμη και τεχνολογία, εδώ είμαστε και πάλι και πάμε να γνωρίσουμε το HomeFix. Πρόκειται για μια μοναδική υπηρεσία παγκοσμίως, μια καινοτομία made in Greece, η οποία προσφέρει δωρεάν τεχνολογικές συμβουλές και υποστήριξη εντός λίγων λεπτών για όλες τις ηλεκτρονικές μας συσκευές και όχι μόνο. Μαζί μας ο κύριος Πάνος Καραχάλιος, εκ των συνιδρυτών της εταιρείας, για να μας πει περισσότερα. Καλό μεσημέρι, κύριε Καραχάλιο. Καλό σας μεσημέρι. Να σας πω απλά ότι το HomeFix είναι πραγματικά μια καινοτομία την οποία ξεκινήσαμε πριν από περίπου 3 μήνες και έως τώρα πρέπει να πω ότι πάει πάρα πολύ καλά. Υπάρχει ανάγκη, μιας και δίνουμε τεχνολογικές συμβουλές σε καινούργιες αγορές ηλεκτρονικών ειδών, αλλά και υποστήριξη μέσα σε λίγα λεπτά από εξειδικευμένους τεχνικούς. Μάλιστα. Οπότε, εμείς μπαίνουμε στην ιστοσελίδα σας, γράφουμε ή από το κινητό, σε Android αλλά και σε iPhone, γράφουμε το ερώτημά μας. Σωστά. Βάζετε το όνομά σας, το email σας και κάνετε μία αποστολή του ερωτήματός σας. Μάλιστα. Μέσα λοιπόν σε περίπου έως 30 λεπτά, λέμε εμείς, αυτή τη στιγμή ο μέσος χρόνος ανταπόκρισης είναι τα 15. Θα λάβετε μία απάντηση πίσω, η οποία θα σας βοηθήσει αν έχετε κάποιο πρόβλημα με κάποια ηλεκτρονική συσκευή, οποιαδήποτε και είναι αυτή, μια πιθανή λύση, ούτως ώστε να τη βάλετε για να διορθωθεί το πρόβλημα. Και μια υπηρεσία η οποία προσφέρεται δωρεάν, κύριε Καραχάλιο. Πάρα πολύ σωστά. Είναι δωρεάν για όλους τους καταναλωτές. Είναι κάτι που οι καταναλωτές το χρειάζονται. Πλέον ξέρουμε ότι ο περισσότερος κόσμος σε θέμα τεχνολογικών συσκευών κατέχει από 2 έως 5 τεχνολογικές συσκευές στο σπίτι του. Ωραία. Οπότε είναι κάτι πραγματικά αναγκαίο. Ναι. Σε αυτό το σημείο, αν είμαστε έτοιμοι να δείξουμε πώς είναι και η ιστοσελίδα το HomeFix μπαίνοντας, μπορεί κάποιος να τον γκουγκλάρει, μπορεί πολύ εύκολα να βρει τη διεύθυνση. Αν έχουμε το γραφικό, να δούμε αμέσως πώς είναι η ιστοσελίδα. Λοιπόν, εδώ μπαίνουμε στο grhomefix.com. Σωστά. Μας ρωτάτε... Είναι το ελληνικό site αυτό, γιατί υπάρχει και το χωρίς το gr, το σκέτο homefix.com. Είναι στα αγγλικά. Πολύ ωραία. Όπου μας ρωτάτε ποιο είναι το πρόβλημά μας, εμείς πληκτρολογούμε ποιο είναι το ζήτημα και από εκεί και πέρα μας δίνετε επίσης τη δυνατότητα να σας ρωτήσουμε την άποψή σας για την αγορά, για τα επόμενα προϊόντα που θα θέλαμε ενδεχομένως να αγοράσουμε, έτσι ώστε να μας συμβουλεύετε, να μας συμβουλεύσετε και σε αυτό. Πάρα πολύ σωστά, γιατί ξέρετε τι γίνεται. Πάρα πολλές φορές, επειδή την χάνει να είμαι στο κομμάτι της τεχνικής υποστήριξης, τα σχεδόν τελευταία 20 χρόνια, πάρα πολλοί κόσμος ρωτά τι μπορώ να κάνω, τι να αγοράσω, τι λάπτοπ να αγοράσω. Μάλιστα. Ή τι κινητό να αγοράσω. Τα μαγαζιά βέβαια προωθούν τα δικά τους πράγματα. Αλλά έρχεται το HomeFix για να δώσει έτσι μια αντικειμενική συμβουλή πάνω σε αυτό. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Πολλά συγχαρητήρια σε εσάς και σε όλη την ομάδα. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε, το χρειαζόμαστε. Να είστε καλά. HomeFix λοιπόν, κυρίες και κύριοι, μια καινοτομία made in Greece για να σας βοηθάει στα ζητήματα που αντιμετωπίζετε.